Είσαι ξανά τώρα μη δουλεύεις. Εντάξει ρε αφεντικό. Α, πάει το κι έρχομαι και σε ξανά να μη δουλεύεις. Δουλεύω. Δουλεύω. Ναι. Λοιπόν φιλαράκια μου, εδώ είμαστε. Έχω φέρει εδώ πέρα τα απαραίτητα, ό,τι χρειάζομαι. Όπως βλέπετε εδώ πέρα έχω 2 παλέτα που θα κάνουμε μέσα το διαχωρισμό. Και από εδώ έχω όλα τα υπόλοιπα, δηλαδή όλα τα εργαλεία μου, το ρεύμα μου, συν τα ξύλα που θα χρησιμοποιήσω. Σήμερα δεν θα είμαι μόνος, θα έχω και βοηθό. Τι είπες? Εννοούσα... Εννοούσες ότι εσύ είσαι ο βοηθός, όχι εγώ. Αφεντικό να κατεβάσω τα παλέτα κάτω. Ναι. Το αφεντικό παιδιά είπε ότι οι παλέτες θα μπουν κάπως έτσι όπως τις βλέπετε τώρα. Όχι μόνο έτσι. Να κοπούν και από αυτήν τη μεριά. Α, εννοείς να κόψουμε αυτό από εδώ Ναι. και αυτό από εδώ, έτσι. Ναι. Εντάξει ρε αφεντικό. Γεια σας κοτούλες. Κάντε άκρη γιατί θα με φάει το αφεντικό σήμερα. Και έναν καφέ δεν μπορούμε να πιούμε εδώ μέσα ρε φίλε. Αυτά είναι. Έφυγε. Επιτέλους ρε φίλε, επιτέλους να πιω έναν καφέ με την ησυχία μου ρε φίλε. Τεμπελάρα. Πάνε καφέ πίνεις. Τελείωνε τη δουλειά. Δουλεύω ρε αφεντικό, δουλεύω, δες. Τελείωνε. Εντάξει ρε αφεντικό, ορίστε, δουλεύω. Βίδα. Είσαι ξανά τώρα μη δουλεύεις. Εντάξει ρε αφεντικό. Α, πάει το κι έρχομαι και σε ξανά να μη δουλεύεις. Δουλεύω. Αυτά είναι. Ρε, Ρε, ακόμα εκεί είσαι. ε, Πήγα είσαι και ακόμα εκεί είσαι. ρε αφεντικό δουλεύω, τι να κάνω, μόνος μου είμαι. Τελείωνε, πιο γλύωρα. Εντάξει, θα βάλω τα δοκάρια τώρα εδώ, έτσι. Οκ. Αυτά να βάλω. Ναι, Δηλαδή να βάλω ένα εδώ και ένα εδώ. ναι, και γρήγορα. Ναι, αλλά περίμενε, θα πιάνουν από πάνω μέχρι κάτω, πού. Από πάνω μέχρι κάτω. Από πάνω μέχρι κάτω. Περίμενε γιατί ζαλίστηκα λίγο. Ωραία. Οπότε, από κάτω μέχρι πάνω ή από πάνω μέχρι... Τέλος πάνω, κατάλαβα. Πήγαινε και... Εντάξει. Πίστεξε να δω. Εντάξει ρε αφεντικό. Τι κάνετε εκεί πέρα. Καλά ρε αφεντικό. Δεν μου πες να βάλω τα δοκάρια και να τα αλφαδιάσω και να τα βιδώσω. Για να δω. Ορίστε, ρίξε μια ματιά εδώ πέρα. Έτσι, μπράβο, να γίνονται σωστές δουλειές. Yeah baby. Early the next morning. Έλα και πού είστε ρε τσακάγια, καινούργια μέρα σήμερα. Επιστρέψαμε εδώ πέρα με το τσακάλο μου, το Μιχαλάκι μου, το αφεντικούλι μου. Λοιπόν, όπως είδατε χτες, εφαρμόσαμε τα 2 παλέτα εδώ δεξιά και αριστερά. Βάλαμε τα δοκάρια μας, τα οποία είναι πάρα πολύ γέρα. Λοιπόν, και αυτό που δεν είδατε παιδιά ήταν ότι χτες το βράδυ, αφού έβαλα τις κοτούλες μέσα για ύπνο, έκανα το τσιμέντο εδώ κάτω. Θα σας το δείξω και από κοντά. Λοιπόν, αφεντικούλη, Ναι. θα τσεκάρεις να δούμε αν είναι στιβαρό να πει στον κόσμο, αν είναι καλό, για δες. Είναι μια χαρά. Αυτό, Και αυτό. σίγουρα. Ναι. Δεν θα παίζει δηλαδή να μας πλακώσει. Όχι. Εντάξει, οπότε συνεχίζουμε παιδιά, πάμε. Και αυγουλάκια φρέσκα εδώ πέρα, βλέπετε. Έτσι από την παραγωγή στην κατανάλωση. Λοιπόν παιδιά, όπως βλέπετε εδώ πέρα, έχω κάνει τσιμέντο, έβαλα και μέσα.
και το σκαλάκι μου εδώ πέρα, βλέπετε. Έχει γίνει πραγματικά μια πάρα πολύ καλή και ενισχυμένη δουλειά. Λοιπόν, αφεντικούλη, τι κάνουμε τώρα? Θα μπει έναν κάθετο εδώ ξύλο, έναν κάθετο εδώ, Ναι, έναν κάθετο εδώ και έναν κάθετο στην άκρη. ωραία. Και για ποιο λόγο θα μπουν αυτά? Για να κρατάει καλύτερα το κοντετσό σύρμα? Ναι. Μπράβο ρε αφεντικό, μπράβο ρε αφεντικό. Αυτά είναι. Οπότε παιδιά, συνεχίζουμε, κάνουμε τις οδηγίες που μας έδωσε το αφεντικό. Δουλεύουμε. Δουλεύουμε ρε αφεντικό, τι να κάνω? Εδώ αλφαδιάζω, βιδώνω, στερεώνω, τι να κάνω μαζί σου που μπλεξα. Ορίστε, πάει το μολύβι. Άρε αφεντικό. Ορίστε, εκεί πέρα. Να δούμε τι θα γίνει σήμερα. Αυτά είναι ρε αφεντικό, αυτά είναι. Προχωρούμε κανονικά. Θα πάμε και στα άλλα δύο τώρα. Όχι. Από εκεί. Ρε αφεντικό, 99 το άλλο. Ναι. Ρε αφεντικό το μολύβι. Α, να το. Ακριβώς 99, Ναι. Εντάξει ρε αφεντικό. Εντάξει ρε αφεντικό, μη θυμώνεις ρε αφεντικό. Έρημη ζωή μας πέταξε στου δρόμου την άκρη. Πού είσαι ρε αφεντικό? Ξελαριγιάστηκα ρε αφεντικό, πού είσαι? Α, νάτος έρχεται επιτέλους. Πού είσαι ρε αφεντικό? Επιτέλους μου φέρες τίποτα να πιω? Ναι, έλα. Ξελαριγιάστηκα ρε αφεντικό. Και να δουλεύεις πιο γλίγορα. Ω, δείτε πως με έχει ρε παιδιά, μου φέρε και zero έτσι, sugar free. Πάμε λίγο στην υγεία σου. Λοιπόν φιλαράκια μου και αφεντικούλη μου, Ναι. όπως βλέπεις έχω ολοκληρώσει και τα κάθετα που είπαμε, έχω βάλει και το κοντετσό σύρμα μου και το έχω στερεώσει κανονικότατα. Άρα τι έχει απομείνει αφεντικούλη μου τώρα? Να βάλεις την πόρτα Ναι, και να βάλεις και την αυτόματη πόρτα για τα κουτούλια. α, την άλλη τη μικρή που θα βγαίνουν έξω, Ναι. Οκ. A few hours later. Αυτά είναι ρε παιδιά. Φάγαμε, ήπιαμε, σκάσαμε. Εν τω μεταξύ, μέσα σε όλα αυτά ξέχασα να σας πω. Χτες το βράδυ οι κοτόλες μου δέχτηκαν επίθεση από δύο μεγάλα άγρια σκυλιά. Θα σας δείξω λίγο τα πλάνα της κάμερας και τι έγινε. Και αυτή εδώ πέρα παιδιά είναι η ζημιά που έκαναν. Όπως βλέπετε τα έχουν τραβήξει αυτά εδώ πέρα. Τα έχουν ξεχυλώσει όλα. Και από εδώ το ίδιο βλέπετε. Ευτυχώς όμως δεν καταφέραν να κάνουν κάποια άλλη ζημιά. Και έφυγαν. Το ίδιο πράγμα έχουν κάνει και στην άλλη γωνία από εκεί. Όπως έκαναν και από εδώ δηλαδή που σας έδειξα. Ορίστε είναι ξεχυλωμένα όλα αυτά και δεν ξέρω αν φαίνονται στην κάμερα. Τέλος πάντων πάμε να δούμε λίγο τι κάναμε εδώ πέρα. Γεια σας κοτούλες. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχουν πει εδώ πέρα όλα κανονικά στη θέση τους και το κομματάκι το μικρό από πάνω έχουν πει όλα. Εδώ πέρα σιρτάκι. Ανοίγει κανονικά η πορτούλα μας, μπορείς να μπεις μέσα. Γεια σας αφεντικούλη. Και κλείνεις κανονικά και εδώ για να μπορείς να πας να ταΐσεις κανονικά μέσα χωρίς να έχεις κανέναν απολύτως πρόβλημα. Αυτά είναι. Ορίστε. Ρε αφεντικούλη, καλά όλα αυτά. Αλλά έχω την εντύπωση ότι κάτι λείπει. Αυτό λείπει. Ναι, νομίζω έχεις δίκιο. Το χερούλι, Ναι. Καλά είναι εδώ, έτσι. Ναι. Τώρα ναι ρε φίλε. Αλλά να το βιδώσεις, όλα το αφήσεις έτσι. Ναι. Δίκιο έχεις αφεντικούλη, θέλει και βίδωμα αυτό.
Ωραία. Οκ. Αφεντικούλη, καλά είναι εδώ. Ναι, Σίγουρα, ναι. Ωραία. Nice. Αφεντικούλη, νομίζω είναι όλα πανέτοιμα. Το μόνο που έχει μείνει τώρα είναι να βάλουμε την αυτόματη πορτούλα, η οποία είναι ακριβώς η ίδια με αυτή που βάλαμε στην άλλη μεριά από εκεί, όπου υπάρχει σχετικό βίντεο και πάρα πολλές λεπτομέρειες το πώς δουλεύει, το πώς την έβαλα κτλ. Γιατί τώρα δεν θα δείξουμε πάρα πολλές λεπτομέρειες λόγω έλλειψης χρόνου. Πρωτού πάμε να βάλουμε όμως την πορτούλα αφεντικό, τι πιστεύεις ότι είναι η ώρα να κάνουμε? Να χωρίσουμε τις κουτούλες και να βάλουμε τις κουτούλες τις μικρές για πρώτη φορά έξω. Αμάν, αυτά είναι. Λοιπόν, οπότε οι γριούλες μας εδώ πέρα θα πάνε στην καινούργια τους μεριά και θα βγουν οι μικρούλες σε αυτήν εδώ πέρα τη μεριά έξω. Άνοιξε εκεί πέρα, Μιχάλη. Μπράβο, κούκλε μου. Είμαστε έτοιμοι για τάκ. Ναι. Έλα από εδώ. Κοτούλες, έλα, στην άλλη μεριά. Πάμε. Έλα. Έλα, αφεντικούλη, βάρτες επίταξη. Οπ, σου φύγε. Πάμε. Γρήγορα όλες μέσα. Γρήγορα. Βοήθεια. Γρήγορα. Μιχάλη, από εδώ. Πάμε γρήγορα σπίτι. Όλες. Γρήγορα όλες μέσα. Μέσα, μωρή. Έτσι. Μπήκαν όλες. Ναι. Κλείσε, Μιχάλη. Γεια σας, κοντούλες. Εκεί θα μείνετε πλέον. Έτοιμος, Ναι. πάμε να βγάλουμε τις άλλες. Ναι. Έλα, φύγαμε. Για πάμε. Κοντούλες. Καινούριο περιβάλλον για σας. Για ελάτε. Ωπα, Παναγία μου, τι γίνεται εδώ μέσα. Ναι, αυτό που το βρήκαν και το βάλαν μέσα αυτό, ρε. Το βγάλαν από τις φωλιές, ρε παιδιά. Ρε, τι κάνετε εδώ μέσα, ρε. Μιχάλη, πρόσεχε από την πόρτα να βγουν έξω. Γεια σας, κοτούλες. Τι θα γίνει? Έξω, μη φοβάστε. Έξω. Δεν έχουν ξαναβγεί, παιδιά, δεν νομίζω να βγουν εύκολα. Βλέπετε, κοιτάνε την πόρτα, φοβούνται προς το παρόν. Καινούριο περιβάλλον για αυτούς. Τι θα γίνει, θα βγείτε έξω? Έξω θα βγείτε? Δείτε εδώ τι γίνεται, χαμούλης γίνεται. Εκεί θα στεκούν στην πόρτα προς το παρόν μέχρι να αποφασίσουν να βγουν έξω. Ορίστε τα αφεντικούλια ανάλαβε εδώ πέρα, βγήκαν όλες έξω, δείτε. Μην αυτές, έλα, έξω. Πού είσαι ρε αφεντικούλη? Εδώ. Ωραίος, λοιπόν, έχουμε ανοίξει την τρυπούλα εδώ πέρα όπως βλέπεις. Έχουμε κεντράρει την πορτούλα μας, αλφαδιάσαμε, την πιάσαμε με ένα σφιχτηράκι. Και τώρα εννοείται ότι θα στερεώσουμε. Μπράβο, έτσι. Είμαστε σχεδόν πανέτοιμοι αφεντικούλοι. Έμεινε μόνο να μπει το σύρμα πάνω με το φωτοβολταϊκό, έτσι ώστε να έχει και τροφοδοσία και όλα καλά. Όλα καλά και όλα ωραία. Ο Μιχαλάκης ο Ράμπο. Αφεντικούλη, Ναι. δουλεύει, για να δούμε. Oh, yeah, baby. Όπως έχω πει και προηγουμένως, παιδιά, σχετικές οδηγίες στο πώς θα τις σετάρετε και πώς θα την εγκαταστήσετε υπάρχει σε προηγούμενο βίντεο που τα λέω όλα αναλυτικότατα. Όπως βλέπετε, η πορτούλα μας δουλεύει μια χαρά. Έμεινε μόνο να τη συνδέσω. Περίμενε, γιατί έγινα ένα με τη φύση. Έμεινε μόνο να τη συνδέσω με το φωτοβολταϊκό και είμαστε πένα. Περίμενε το κοντρολάκι. Ορίστε. Και το κοντρολάκι μας. Υπάρχει, άμα θέλετε να κλείσετε και τον ήχο. Εγώ θέλω να δουλεύει ο ήχος. Ορίστε. Πένα λέμε, πένα. Δες και τις κοντούλες εδώ. Άρχισαν να περιπλανιούνται ήδη σε όλον τον χώρο. Αυτά είναι ρε φίλε. Πουρε τις κοντούλες μου.
Ελάτε κοτούλες μου. Πούρι. Τέλεια. Γέμισε και αυτό. Nice. Μιχαλάκη, πώς πάει η πόρτα? Μια χαρά. Για δοκιμάσαι. Δουλεύει? Ναι. Αυτά είναι ρε Μιχαλάκη. Αυτά είναι. Το μόνο που χρειάζεται τώρα παιδιά είναι να βάλω ακόμα μία τα ίστρα από εδώ και μία από εκεί. Αυτές που είναι εκεί πάνω. Η πορτούλα μας είναι κομπλέ. Το χώρισμα μας είναι μια χαρά. Ούψ, sorry κοτούλες. Μιχαλάκη, Ναι. έτοιμο και αυτό. Βάλαμε και τις δεύτερες τα ίστρες και από εδώ αλλά και στις άλλες. Μιχαλάκη μου, είμαστε έτοιμοι να χαιρετήσουμε? Ναι. Yeah, baby! Λοιπόν, τα αφεντικούλοι μου, έλα λίγο πιο εδώ γιατί εδώ μας καλύψει λίγο το... Να, έχουν κάνει ένας καφές εδώ πέρα, ρε. Τέλος πάντων, λοιπόν, το αφεντικούλοι μου, ευχαριστώ πάρα πολύ για όλη την βοήθεια. Εγώ ευχαριστώ. Έτσι. Και θα τα πούμε πότε? Στο επόμενο βίντεο. Έτσι. Γεια χαρά, παιδιά!